Διακοπή ρεύματος. Είναι ένα βράδυ και η Πέπα και ο Τζόρτζ χορεύουν στο σαλόνι του σπιτιού τους. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης καθαρίζει το χολ με την ηλεκτρική σκούπα. Η μαμά Γουρουνίτσα είναι στον υπολογιστή της και κάνει μια σημαντική δουλειά. Οχ. Μαμά, ξαφνικά έλειψαν όλα τα φώτα και το ράδιο κάηκε. Εμένα έπαψε να δουλεύει η σκόπα μου. Και εμένα έπεψε να δουλεύει ο υπολογιστής μου. Η μαμά Γουρουνίτσα πατά το διακόπτη, αλλά τα φώτα δεν ανάβουν. Πρέπει να έχουμε διακοπή ρεύματος. Τι είναι διακοπή ρεύματος? Έτσι λέμε συνήθως όταν δεν έχουμε ηλεκτρισμό στο σπίτι. Τι είναι ο ηλεκτρισμός? Ηλεκτρισμός λέγεται αυτό το πράγμα που κάνει τα πάντα να δουλεύουν στο σπίτι μας. Ο ηλεκτρισμός θα ξανάρθει, μπαμπά. Ναι, απλά μέχρι στιγμής πρέπει να βρούμε έναν φακό. Νομίζουμε πως έχουμε έναν μέσα στο υπόγειο. Εντάξει, πάω να τον φέρω. Θα τα καταφέρεις, μπαμπά. Ναχαχα, μη σε νοιάζει. Εγώ βλέπω πολύ καλά στο σκοτάδι. Ποιος το άφησε αυτό μες στη μέση? Μπαμπά, σίγουρα είσαι καλά. Ναι, απλώς είναι λίγο σκοτεινά στο υπόγειο. Καλά που το θυμήθηκα. Ο φακός είναι στην κουζίνα. Αχα. Η μαμά Γουρουνίτσα βρήκε το φακό. Μαμά, να κρατήσω εγώ το φακό. Βεβαίως, Πέπα. Αχα, Τζόρτζ, κοίτα με. Μη φοβάσαι, Τζόρτζ, η Πέπα είναι.